Γεια σας φίλες και φίλοι, παίζουμε Minecraft, είμαι ο Τάσος πρώτος, μαζί με τον Τζίμος 15. Γεια σας και από μένα. Ναι, προσπαθήσαμε βασικά να φτιάξουμε κι άλλο βίντεο, αλλά κόλλαγε. Ήταν λίγο αποτυχημένο. Ναι, ήταν λίγο fail με λίγα λόγια, οπότε φτιάξαμε ένα καινούριο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε φτιάξει το registration, το generator, αλλά έχουμε βάλει και μια πετρούλα από πάνω για να μας καίει η λάβα. Για κάποιον να τάσω. Και λέω, Ναι. εγώ αυτοκτονώ για λίγο, δηλαδή είναι ένας καλός τρόπος να αυτοκτονείς. Όταν έχεις χαμηλή ζωή, χάνγερ, ξέρω εγώ. Οπότε, να μου πάρει κάμερα παρακαλώ. Λοιπόν, περίμενε. Να με πάρει κάμερα παρακαλώ. Ναι, πάμε βούτα. Goodbye. Ναι. Ωραία. Ας μαζέψουμε λίγο coal Σώπησα, τι ωραία. ή cobblestone όπως θέλετε. Στομπ. Για να πάμε να επεκτείνουμε λίγο το νησί μας και να φτιάξουμε την πρώτη φάρμα μας με τέρατα. Ναι, τέλειο. Θα σκέφτεστε, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Οκ, λοιπόν. Εγώ συγκεκριμένα ασχολούμαι λίγο περισσότερο με τη φάρμα και τα σχετικά. Και όταν πούμε τα υπόλοιπα, γενικά το φαΐ το έχω λίγο υπεράνω από τα σχετικά από τα πάντα. Ναι, γιατί άμα δεν έχεις hunger, ουσιαστικά ούτε heal δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Λύνει ουσιαστικά όλα τα προβλήματα. Το σημαντικότερο πρόβλημα το θα πεθάνεις, ξέρω εγώ, λύνεται με το φαγητό, οπότε είναι λίγο πιο ασφαλές. Ναι. Επίσης χρειαζόμαστε να πάρουμε και τις αγελάδες ώστε να μπορούμε να τρώμε και πώς θα το πω, και το κρέας που υπάρχει μέσα στα ζόμπι. Να φτιάξουμε και πανοπλίες με τα leather, έχεις προφανώς. Προφανώς. Θα είναι 35 ευρώ να πάρεις, ναι. Θα φτιάξω ένα monster generator. Βασικά farm. Το λέει ο Κοσμάκης. Ναι. Και θα υπάρχει το IP στο description και ελπίζουμε να είστε οι πρώτοι μας subscriber και να μας κάνετε like. Και αν δεν είστε να γίνετε. Επίσης μπορείτε να μας κάνετε κάποιες ερωτήσεις ή να κάνετε κάποια comments και εμείς θα σας απαντάμε. Από ό,τι καταλαβαίνετε, επειδή παίζουμε Skyblock, θα ακολουθήσουν και σειρές. Η σειρά βασικά θα είναι. Ναι. Επίσης μια μέρα θα μπούμε να σας δείξουμε και το άλλο μας στο Skyblock. Βασικά έχουμε 3 νησιά. Ναι. Αυτό είναι το τρίτο βασικά. Που θέλαμε να σας δείξουμε πώς ξεκινάμε. Και είναι κάποιος οδηγός π.χ. για αρχάριους. Αν θέλετε πάρτε το και έτσι. Να έχω λίγο το κομπλιστόν. Ναι, παρακαλώ. Άντε, πάρ' το. Δώσ' το μόνο ρε, ο DQ. Όλο θες. Να φτιάξεις τη farm ρε, εδώ δέρετα. Έχει ξεράσει σύμφωνα τύπος. Οκ. Πολλές φορές είναι κλέφτες. Ωραία, μπορεί να σας φαίνεται λίγο βαρετό, οπότε... Θα είναι 15 με 10 λεπτά το κάθε βίντεο. Ναι. Άμα τώρα θα κάνω ένα pause μέχρι να μαζέψουμε το cobblestone. Έτσι. Μου τέλειωσε η αξίνα, ναι. Μίτσο, θες cobblestone? Εκεί δεν δίνεις. Πάρε το. Μάζεψε κι άλλο γίνεται. Μάζευε γενικά. Λοιπόν, ναι. Έρχομαι λίγο να παρακολουθήσω πώς πάει η δουλειά. Τι να βλέπεις, γιατί κάνω έχει πράγμα. Πολύ ωραία τα πας. Πάρα πολύ ωραία. Έχει χαρά που το PvP είναι κλειστό έτσι. Ναι. Και πάμε να φτιάξουμε. Ουσιαστικά το mob farm δεν είναι κάτι ιδιαίτερο.
Αλλά είναι ένα δωμάτιο, το μόνο που έχει λίγο πρόβλημα ουσιαστικά όπου πάω είναι το πώς θα κάνετε την πόρτα ώστε να είναι λίγο ασφαλής και να μπορείτε να βαράτε τα τέταρτα μακριά. Αυτό είναι το δύσκολο, δεν είναι κάτι τσίδι. So simple. Για όσους δεν ξέρουν. Ποιος ήρθε? Τόσο απλό για όσους δεν ξέρουν. Ωραία. Ναι. Τι είστε καλά. Μίτσο, πάρε τα καυτά. Μάζευε όσο μπορεί να κάνουμε τέτοιο. Να τους κάνουμε μεγάλο. 1, 2, 3. Η Αγία Τριάδα. Και όπως καταλαβαίνετε δεν έχω cobblestone. Αλλά έχω oak wood, οπότε κάτι γίνεται με αυτό. Πάρε μια αξίνα τώρα. Άμα δεν έχεις, εγώ ξύλινη. Α, έχεις ξύλινη. Α, σιδερένια. Εντάξει. Επίσης να κάνετε το mob farm μακριά. Από το σημείο που παίζεις. Γιατί άμα είσαι κοντά σπονάρουν, δεν σπονάρουν. Ναι. Έχω πειραματιστεί και ξέρω. Από ό,τι καταλαβαίνετε είμαστε στα πρώτα 10 λεπτά. Τα βίντεο θα κρατάνε γύρω στα 15 λεπτά. Γιατί άμα είναι πιο μετά γίνεται λίγο βαρετό. Λίγο. Ναι. Αργότερα, άμα βλέπετε και μας ακολουθείτε, θα δείτε ότι θα γίνει πιο Δεν ενδιαφέρον. καταλαβαίνω τι λες έτσι, μου είναι πολύ περίεργο. Το ξέρω, γιατί είμαι ποιητής. Ναι. Μίλα πιο μετά δεν βλάπτει. Ναι. Και δεν ξέρω πόσο χρόνο έχουμε κάνει. 8 λεπτά περίπου. Βασικά 9. Εντάξει, ναι. Εκεί κοντά. Κρατάω χρόνο από ό,τι καταλάβω. Τώρα λίγο ψιλολάγκαρα, αλλά δεν πειράζει. Ξελάγκαρα με την πρώτη. Υγεία πάνω απ' όλα. Ναι. Να σας πω ότι στο Minecraft εγώ τώρα αυτή τη βδομάδα ξεκίνησα να παίζω. Ναι, εντάξει. Ναι. Ο Μίτσος Εγώ παίζω αρκετό καιρό. ένα μήνα. Ναι, πολύ καιρό. Και περισσότερο. Και περισσότερο παίζει. Αλλά κάθε μέρα καίγεται, κανένα εξάωρο είναι στον υπολογιστή. Μοιράζει μου υγεία πάνω απ' όλα. Υγεία. Απά εσύ είναι έχουμε τον υπολογιστή. Μάζευε ακόμη στο εσύ. Έχει τίποτα να με δώσεις? Ναι, και ένα χαστούκι. Τι? Τίποτα. Ο κάποιος που αρνείται να μπει. Α, ναι. Φίλησαν. Και δεν μου είπες να σου φέρω, ρε. Ναι, σου είπα, φίλε, έχεις κόμπιστον. Θες κόμπλιστον. Λοιπόν, πάρε. Είμαστε κοντά στα 10 λεπτά. Το ξαναπήρες, έτσι το κατάλαβα. Θα το πίσω. Έρχομαι λίγο να κάτσω εδώ πέρα μαζί σου. Και σε λίγο, όπως καταλαβαίνετε, να δείτε μία. Εδώ αυτήν εδώ την καταπληκτική και άριστη κατασκευή που έχει φτιάξει ο Genius. Είσαι τυχερός που το PvP είναι κλειστό. Ναι. Δεν είναι κάτι, είναι ένα δωμάτιο, είναι απλώς λίγο... Εδώ πέρα το μέλλον για να είσαι λίγο ασφαλής όταν βαράς τα τέρατα είναι το παράξενο. Το κακό είναι ότι άμα τα αφήνεις πάρα πολύ γεμίζει όλο το δωμάτιο με τέρατα και είναι λίγο δύσκολο μετά να το καθαρίσεις. Ειδικά και αν έχεις πεθάνει και είσαι level. Αλλά εμείς έχουμε πεθάνει πολλές φορές. Πώς ξέρω εγώ σε 27 level ξέρω και μετά κλαίμε τα level μας. Για να μάθουμε κι άλλο κόμπλιστον γιατί αυτό μου τελείωσε. Θα φτιάξουμε και μια λίμνη. Κάπου εδώ. Για ψάρεμα. Για ψάρμα, έτσι. Υγεία πάνω απ' όλα. Και θα δω και θα δείτε όταν θα φάω ένα ψάρι pufferfish, κάπως έτσι, δεν ξέρω κι εγώ πώς λέγεται. Τι έγινε? Θα φάω και ένα καθότο ψαράκι που λέγεται puffer fish. Pufferfish. Αυτό, ναι. Ναι. Θα δείτε. Έχω μια φορά να το φάει και έγινε ό,τι έγινε. Θα δείτε. Και σας προτείνω να το δοκιμάσετε, έτσι.
Αλλά αν έχετε 4 καλές και όμορφες καρδιές, μην το δοκιμάσετε. Με την καμία. Με την καμία. Ναι, πεινάω λίγο. Περίμενε, πάω να αυτοκτονήσω. Μίτσο, Ουί! εσύ θα μαζέψεις cobblestone, από ό,τι κατάλαβες τώρα, για σένα. Βασικά λίγο το ταβάνι θέλω να κάνω, παιδί μου. Ναι. Και πάρει την αξίνα σου, ναι. Έχει πάρα πολύ ζωή ακόμα. Οχου, θα έτοιμη να σπάσω αυτόν. Πού είναι ρε, φέρτε μου. Τι πήρες ρε? Γιατί έχουμε δύο χώου. Τι έχουμε? Δύο χώου. Α, εγώ το έφτιαξα το ένα, κατά λάθος. Ήθελα να φτιάξω ένα τσεκούρι. Ένα τι? Ήθελα να φτιάξω ένα axe, αλλά μπερδεύτηκα και έφτιαξα hoe. Ωραία. Πιστεύω ότι Α, εντάξει. είμαστε τουλάχιστον στο... Α, τι γίνεται, τι γίνεται. Όχι. Όχι, ρε φίλε. Όχι. Κοίτα εδώ μια τρολιά. Είμαστε στο 1/4, οπότε τώρα σιγά σιγά θα κλείνουμε. Πού είσαι ρε? Κάνω spawn. Περίμενε, έρχομαι. Και αυτό ήταν για σήμερα. Το βιντεάκι μας. Το βιντεάκι μας. Τώρα, Like, subscribe ναι, και όλα τα δικά που ακολουθούν. και απαγορεύουμε τα dislike. Απογορεύονται. Θα βάλετε ένα follow στο YouTube. Εντάξει. Comments, όπως είπαμε, like, subscribe και μπορείτε να Άσε μας... να στο Wood. Ναι. Και δοκιμάστε, όπως είπαμε πάλι, το Elysium Network για IP, να παίξουμε και μαζί. IP description, κλασικά. Ναι. Γεια σας από τον Τάσος τον Πρώτος. Και να το 15. Γεια σας. Καληνύχτα.